Είμαι ο Βαγγέλης Αυγουλάς, 27 χρονών σήμερα. Τελειώνω το μεταπτυχιακό μου στη Νομική Σχολή της Αθήνας, στο αστικό δίκαιο. Απομένει να καταθέσω και να παρουσιάσω τη διπλωματική μου εργασία. Και το θέμα της διπλωματικής μου είναι η δικαιοπρακτική ικανότητα των ατόμων με προβλήματα όρασης. Νιώθω ότι χρωστάω τα πάντα πάνω απ' όλα στην οικογένειά μου. Έχω τους γονείς μου και 2 αδέρφια, αγόρια, μικρότερα κι αυτά από μένα. Γεννήθηκα τυφλός από μια σπάνια ασθένεια που το 1988 δεν γνώριζαν πώς αντιμετωπίζεται ούτε στο εξωτερικό, που πολύ μικρό με πήγαν οι γονείς μου. Τότε λοιπόν αποφάσισαν με όλες τις δυσκολίες, με όλες τις στερήσεις αλλά και με όλες τις δυνάμεις της ψυχής τους να μεγαλώσω σαν ένα φυσιολογικό παιδί. Καλώς ήρθατε στον ιστόχωρο του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Παρέχονται πολλές χρήσιμες πληροφορίες για τις υποδομές και υπηρεσίες του Πανεπιστημίου μας. Καλή πλοήγηση, θαυμαστικό. Ο τεχνολογικός εξοπλισμός γενικά για να διευκολυνθούμε όσο έχουμε πρόβλημα όρασης είναι πάρα πολύ ακριβώς. Ευτυχώς έχουμε καταφύγιο στη μονάδα προσβασιμότητας και τη βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου Αθηνών, όπου υπάρχουν πλήρως εξοπλισμένοι και προσβάσιμοι σταθμοί εργασίας για φοιτητές με κάθε ιδιαιτερότητα και αναπηρία και μπορούμε εκεί κατόπιν συνεννόησης να πάμε όσες ώρες χρειαστεί, να διαβάσουμε, να μελετήσουμε, να κατεβάσουμε σε ηλεκτρονική μορφή οποιοδήποτε βιβλίο μπορεί να χρειαστεί και έτσι μπορούμε να δουλεύουμε χωρίς καθόλου κόστος με την καλύτερη λύση που μας παρέχει η νέα τεχνολογία κάθε φορά, γιατί το Πανεπιστήμιο εξελίσσει τον εξοπλισμό του συνεχώς. Να το γράφει σε braille, το έχω και εγώ μπροστά μου και παράλληλα θα παρακολουθώ και αυτό που εσύ να μεταγράφεις. Και θυμίζουμε ναι, ότι το braille είναι γραφή, έτσι δεν είναι γλώσσα όπως υποφέρουμε εκεί. Είναι πολύ όμορφο συναίσθημα κάθε φορά που βρίσκω χρόνο και μου ζητά κάποιος να του μεταφέρω τις γνώσεις μου για τη γραφή braille. Είναι σημαντικό ιδίως για ανθρώπους που χάνουν το φως τους και πρέπει να βρουν έναν εναλλακτικό τρόπο ανάγνωσης, καθώς και για τα μικρά παιδιά με πρόβλημα όρασης, κάποιος να ξέρει τη γραφή τους και να τους βοηθά να πέφτει αυτή η νέα γέφυρα επικοινωνίας με τον κόσμο. Τα τελευταία χρόνια, όποτε έχω χρόνο και μπορώ, βοηθάω όσους θέλουν να μάθουν τη γραφή μας. Είμαι βέβαια αυστηρός δάσκαλος και οργανωμένα μετά πιστοποιούνται από το Κέντρο Εκπαίδευσης και Αποκατάστασης Τυφλών. Πολλές φορές όλη αυτή η πίεση της καθημερινότητας, οι γρήγοροι ρυθμοί ζωής της πόλης, το άγχος, με οδηγούν για να αποφορτιστώ, να πάρω δυνάμεις, να καθαρίσω το μυαλό μου, να κατεβάσω για λίγο ρολά και να απομακρυνθώ, να κάνω μια βόλτα στο πάρκο μακριά από θορύβους, όσο πιο κοντά γίνεται στη φύση, στο πράσινο που μπορεί να μην το βλέπω αλλά το μυρίζω, το αναπνέω, το αγγίζω. Και αυτή είναι μια δική μου μικρή αλλά πολύ σημαντική απόδραση που συμβαίνει συχνά στη ζωή μου, έστω για λίγα λεπτά κάθε φορά. Είναι λέξη τριπλής αξίας, ή διπλής. Διπλής. Διπλής αξίας. Το πρώτο. Εκεί, να. Το βάζεις, σωστά από δίπλα. Άνετα, εντάξει. Κάπου στις αρχές του 2013 φτιάξα το δικό μου blog, το ονόμασα με άλλα μάτια και συμβολικά αν θέλετε, γιατί ήθελα να καλέσω όσους έχουν τη διάθεση να δουν την ενημέρωση με άλλα μάτια. Έδωσα από την πρώτη στιγμή βήμα σε οποιονδήποτε ήθελε να μοιραστεί κάτι υγιές
μια όμορφη σκέψη, ένα προβληματισμό, οτιδήποτε, μια ανακάλυψη, μια ευχάριστη είδηση, μια καινοτομία και με άλλους συνανθρώπους τους. Επίσης το Με Άλλα Μάτια έχει πρωταγωνιστήσει, έχει γίνει αγκαλιά και συνάμα κάλεσμα εθελοντών για τα 6 δείπνα στο απόλυτο σκοτάδι που έχω διοργανώσει μέχρι σήμερα σε διάφορες πόλεις της Ελλάδας. Παιδιά, σβήστε όλα τα φώτα μέσα. Ξεκινάει το γεύμα σκοτάδι στην Αθήνα. Εγώ, συνεργάτες μου με ή χωρίς πρόβλημα όρασης, όλοι εθελοντικά, κλείνουμε για μια βραδιά ένα εστιατόριο, αναλαμβάνουμε, σερβίρουμε πρώτο, δεύτερο πιάτο, πλήρες γεύμα, ποτό, διασκέδαση, όλα σαν να έχετε βγει να φάτε, αλλά για εκείνο το βράδυ η όραση μένει για όλους έξω από το μαγαζί. Ένα δείπνο λοιπόν στο απόλυτο σκοτάδι για να δείτε όλοι όσοι βλέπετε και το ζήσατε ή θα το ζήσετε, γιατί συνεχίζουμε να διοργανώνουμε ανά την Ελλάδα τέτοιες βραδιές. Να δείτε λοιπόν τη ζωή με άλλα μάτια, να έρθετε στη θέση των ατόμων με προβλήματα όρασης για μια βραδιά και βιωματικά να προκαλέσετε τις άλλες σας αισθήσεις πλην της όρασης να σας δώσουν εικόνες όπως δίνουν σε εμάς. Ναι, σε πόση ώρα? Ωραία. Κόρναρε μου το συνθηματικό μας και θα είμαι κάτω εγώ να πάμε στο γνωστό μας τέκι. Οι πόλεις μας δεν είναι φτιαγμένες για όλους. Όπου υπάρχουν πεζοδρόμια, αν υπάρχουν, μπορεί να έχουν πολλά εμπόδια, παρκαρισμένα οχήματα, λακκούβες να είναι κατεστραμμένα, να προεξέχουν σκαλιά άναρχα δομημένα, να μην γίνονται σεβαστοί οι οδηγοί όδευσης τυφλών, να υπάρχουν τραπεζοκαθίσματα από χώρους εστίασης τοποθετημένα οπουδήποτε, αρκεί να κάνουν την πίστα της μετακίνησής μας λίγο πιο δύσκολη. Έχω ένα πολύ καλό φίλο, ο οποίος είναι σε αναπηρικό αμαξίδιο. Πολλές φορές βγαίνουμε οι δυο μας για καφέ, για ένα ποτό, για διασκέδαση, για να πούμε ανέκδοτα ή να πούμε το πιο σοβαρό πράγμα που μπορεί να μας συνέβη και να μας προβλημάτισε. Είναι το πλεονεκτήμα του να μην βλέπεις, δεν βλέπεις τα χάλια που έχουν τα πεζοδρόμια. Οπότε αναγκαστικά πήγαμε το δρόμο. Δεν μπορούσα να καθόλου. Η ράμπα ήταν χάλια, ήταν δέντρα μέσα στη μέση του πεζοδρομίου. Οπότε αναγκαστικά και πάλι καλά που καταφέραμε και να ανέβουμε και από εδώ. Εγώ μόλις θα πληρώνεις θέλει κυκλοφορία πας από το δρόμο. Ναι, αφού θα πρέπει να με απαλλάξουν από δημοτικά τέλη, γιατί δεν χρησιμοποιώ τα πεζοδρόμια και μπορούν να μου χρεώσουν τέλη κυκλοφορίας. Θυμάμαι από την πρώτη στιγμή μου στο πανεπιστήμιο κατάλαβα ότι κάθε νομοθετική πρόνοια σταματά μέχρι του πώς θα μπει ένας μαθητής με αναπηρία στο πανεπιστήμιο. Έψαξα μέσω του συνδέσμου τυφλών να βρω παλιότερους δικηγόρους με πρόβλημα όρασης να μου πούν πώς τα κατάφεραν. Αυτές τις ανησυχίες τις μοιράστηκα και εγώ και πολλοί άλλοι φοιτητές το 2007 με τον καθηγητή τον κύριο Κουρουπέτρογλου και πάρθηκε από κοινού η πρωτοβουλία να ενώσουμε τις δυνάμεις μας και τους προβληματισμούς μας αλλά και τη διάθεσή μας για κάτι καλύτερο και να στηθεί η Επιτροπή Προσβασιμότητας Φοιτητών με Αναπηρία του Πανεπιστημίου Αθηνών. Καλώς το Βαγγέλη! Καλώς ήρθες, καλώς ήρθες, κάτσε. Το θέμα τώρα των βιβλίων έχει των συγγραμμάτων σε προσβάσιμη μορφή και σε καλό δρόμο είναι. Ήδη πήραμε όλο τον εξοπλισμό. Γενικά η μονάδα προσβασιμότητας προσφέρει μια σειρά από υπηρεσίες οι οποίες περιλαμβάνουν μεταφορά του φοιτητή που χρησιμοποιεί αμαξίδιο από το σπίτι στο πανεπιστήμιο και αντίστροφα, η υπηρεσία υποστήριξης μέσα από εθελοντές σε φοιτητές τους οποίους εκπαιδεύουμε, υπηρεσία ηλεκτρονικής υποστήριξης που παρέχει τεχνολογίες προς τους φοιτητές, τους μαθαίνει να τις χρησιμοποιούν και υποστηρίζει τη χρήση τους, καθώς και αντίστοιχες τεχνολογίες στα εργαστήρια και στις βιβλιοθήκες του Πανεπιστημίου Αθηνών, υπηρεσίες συμβουλευτικής ψυχολογικής υποστήριξης και κυρίως η υπηρεσία παραγωγής προσβάσιμων συγγραμμάτων. Θέλω να δω και κάτι για το μεταπτυχιακό. Πώς πάμε και με την εκπαίδευση των εθελοντών που βοηθάνε τυφλούς φοιτητές αυτή τη στιγμή στο Πανεπιστήμιο. Κάθε εξάμηνο καλούμε
με πρόσκληση όλα τα τμήματα του Πανεπιστημίου, τους φοιτητές να γίνουν εθελοντές. Σαν μονάδα προσβασιμότητας τους παρέχουμε ένα ταχύρυθμο σεμινάριο κατάρτισης, ώστε να γνωρίζουν πώς ακριβώς θα διευκολύνουν με την εθελοντική τους προσφορά τους συμφοιτητές τους με αναπηρία. Οπότε καταλαβαίνει την αίσθηση του χεριού μου η Καλομήρα, σηκώνει λίγο το χέρι της και με πιάνει λίγο πάνω από τον αγκώνα. Στην περίπτωση των τυφλών φοιτητών με αναπηρία, θα πρέπει να μάθουν πώς μπορούν να τους συνοδεύουν, ποιοι είναι δεδειγμένοι τρόποι για να συνοδεύουν έναν φοιτητή που είναι τυφλός όταν θέλουν να μετακινηθούν μέσα σε ένα κτίριο στο πανεπιστήμιο. Και αυτό το κάνουμε όχι μόνο θεωρητικά, αλλά το κάνουμε και με βιωματικές προσεγγίσεις. Αυτό σημαίνει ότι, παραδείγματος χάρη, οι ίδιοι δένουν τα μάτια τους για να έρθουν στην ίδια κατάσταση που είναι ο τυφλός φοιτητής και να καταλάβουν τις δυσκολίες τις οποίες έχει στη μετακίνηση και στη συνοδεία. Για να μπορέσουμε να αναπτύξουμε τις υπηρεσίες που προσφέρει η Μονάδα Προσβασιμότητας του Πανεπιστημίου Αθηνών, είχαμε τότε αρκετές συσκέψεις σαν Επιτροπή Προσβασιμότητας, στην οποία συμμετείχε ο Βαγγέλης Αυγουλάς, εκπροσωπώντας τους φοιτητές μέσω του Πανελληνίου Συνδέσμου Τυφλών, και συνέβαλε αποφασιστικά στις συχνές συναντήσεις που είχαμε, ώστε να πάρουμε αποφάσεις πώς ακριβώς θα οργανωθούν οι υπηρεσίες και τι είδους υπηρεσίες θα προσφέρει η Μονάδα Προσβασιμότητας. Θεωρώ ότι η συμβολή του στην ανάπτυξη της Μονάδας Προσβασιμότητας τα τελευταία 8 χρόνια ήταν πάρα πολύ σημαντική και εξακολουθεί να μας βοηθά μέχρι σήμερα με τις συμβολές του στην περαιτέρω πρόοδο των υπηρεσιών που προσφέρουμε σαν Μονάδα Προσβασιμότητας για φοιτητές με αναπηρία. Ζω και εργάζομαι στο Ήλιον, στην πόλη όπου μεγάλωσα. Ήταν όνειρο ζωής να έχω το δικό μου δικηγορικό γραφείο. Λειτουργεί εδώ και 2 χρόνια. Οι υποθέσεις είναι κυρίως πάνω στο μεταπτυχιακό μου. Το σωματείο πότε το έχω. Το κατέθεσα στο Ειρηνική τη Δευτέρα να πάρω ένα τηλέφωνο να μου πούνε να βγει και μου μέσα στο μήνα, θα πιέσουμε. Εντάξει, κάτι άλλο. Για πες με στην εβδομάδα πότε μπορείς να πάμε. Για τις εκτυπώσεις. Ναι. Πρωινό, Ναι. Κάτσε να το λίγο. Στη δικηγορία δεν σου χαρίζεται κάτι, είναι ελεύθερο επάγγελμα, ζεις στην αγορά εργασίας όπως όλοι, δεν σε λυπάται κανείς να πει να πάω να στηρίξω το παιδί που δεν βλέπει και είναι δικηγόρος, όλα κρίνονται με τα ίδια μέτρα και τα ίδια σταθμά. Θεωρώ ότι ξεκινάμε λίγο πιο μειονεκτικά, γιατί πρέπει να αποδείξουμε το αυτονόητο. Ότι μπορεί να υπάρχει μια εξωτερική ιδιαιτερότητα, μπορεί εγώ ας πούμε να μην βλέπω, αλλά το μυαλό μου παίρνει τις ίδιες στροφές με ενός άλλου καλού δικηγόρου. Όπως θέλω να είμαι και διαβάζω συνεχώς για να μπορώ να βελτιώνομαι. Τολμώ να πω στους νέους με οποιαδήποτε αναπηρία, δεν υπάρχει δεν μπορώ, υπάρχει δεν θέλω, το πιστεύω, το έχω τρόπο ζωής και παρακαλώ και όποιον με ακούει και έχει κάποια αναπηρία να αποφασίσει ότι θέλει να ζήσει τη ζωή του και να το κάνει όπως θέλει αυτός, όχι όπως θα του υποδείξουν, θα του καθορίσουν ή θα του επιφυλάξουν άλλοι άνθρωποι ή συνθήκες. Είμαστε υποκείμενα δικαιωμάτων και υποχρεώσεων, όχι αντικείμενα ίκτου.